Έλα να σου πουσουνίσω ένα καλό πράγμα για τα νεύρα σου, γιατί δεν αντέχεσαι μπλιό. Με έχεις φέρει μέχρι εδώ. Τελείωνε. Ιντάνε μωρέ του τον ντουκιάνι που με έφερε, σε παέ. Εδά δεις ένα καλό πράγμα που σου πουσουνίσω για τα νευράκια σου. Τα κοντόλάδια δεν έχω, απού εμάζοξα 30 τόνους ελιέσο φέτος. Δεν είναι τέτοιο λάδι μωρέ κακαθροπισμένε, δεν κατέχεις εσύ. Κυρία, έλα εδώ να το εξηγήσεις σε παρακαλώ. Θέλω να του δώσω το πια γερό λάδι να πάει να θέσει να μην τον αγρικό μπλιό. Δεν τον αντέχω, κύρα Μαλία μου. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο. Σίγουρα θα ηρεμήσουν τα νεύρα του. Αν είναι και το πάρει, να του δώσω το πρωτόκολλο. Αν θέλω εγώ ένα ποτσιό, ναι, αυτή θέλει 10. Γέμισε μου λόγο. Μια τζαντιά να τσι τα πάρω. Ήτανε πάλι τούτα που ακούγονται στο χωριό από την Ταχινή. Ιντάν το χλιό πάλι σήμερα. Δεν με παρετάς, λέω εγώ μπλιό με τις τραβάγια σου. Μιας του μούχα, θες να σου βάλω έτσι που την έχω τον εγώ να μη σε ξαναγρικήξω μπλιό. Μωρέ, μέσα θα μας επάνε με τις ανοχές που κάνεις. Δεν μας εφτάγαν οι οπεκεπέδες. Είσαι καλά κουζουλός. Ήθελα και να κάτεχα τα σούφερα στην κεφαλή, ποιος σου τα βάνει. Όχι, εγώ δεν σε μπορώ, μπλιό, πάω να φύγω. Ιντάνε ο μανισμός σου μος και μίδες. Μπορείς να μου πεις, Ιντάνε και ένα που σεβαστά. Ίσκασες με μπλιό. Άμε να κάτσεις στο γύρο να μην παίζει το λακί σου. Ανοίξτε ρε κοπέλα, είχε έναν άνθρωπο που μου σήθηκε μόλις και μπήκα μέσα και από ό,τι λέει πως θα έχω εγώ τα νεύρα. Όχι, απά σε παρετήξω, απά δω ιντάγενο.